της ευτυχίας. Κάποιος είπε πως κανείς δεν ξέρει από τι φτιάχνεται την ευτυχία, αλλά όλοι την θέλουμε όταν δεν την έχουμε. Αυτό μου θυμίζει κάτι που έγινε σε αυτό εδώ το κάστρο πολύ καιρό πριν. Πώς έγινε δεν καταλαβαίνω γιατί συνέβη. Σήμερα εύχομαι να ήρθατε λίγο αργά στη δουλειά σας. Ο κόκορας δεν άρχισε στην ώρα του. Στρατιώτη, άσε με να πω. Καλώς τον. Έλεγα μήπως βρήκες αν καλύτερη δουλειά από αυτή του γραφείου. Την επόμενη φορά που θα έχεις στη δουλειά σου δεν θα δεχτώ καμία δικαιολογία. Θα με συγχωρείτε μεγαλειότατε. Καλώς, ας έρθουμε στο θέμα χωρική. Ώστε αυτά είναι τα αιτήματά σας. Το επίσης το παίρνουμε δωρεάν στους αγώνες. Να φεύγουμε ξυλιαυτομάζους χωρίς την οδειά σας. Και επίσης να τρώμε λευκό ψωμί, γιατί βαρεθήκαμε να τρώμε μαύρο ψωμί. Πιστεύετε δηλαδή πως όλα αυτά θα βοηθήσουν να βρείτε την ευτυχία σας? Μα και βέβαια, και μόνο που το σκεφτόμαστε, γεμίζουμε με απέραντη ευτυχία. Θα φροντίσω λοιπόν να την κάνω διαρκείας. Δεν θα σας παραχωρήσω τίποτα απολύτως, ώστε πάντα να το επιθυμείτε. Να μεγαλειότατε, δεν ήταν ακριβώς αυτό που σκεφτόμασταν. Όχι, δεν χρειάζεται να με ευχαριστήσω που σας απάραξα από τον κόπο να ψάχνετε νέες πηγές ευτυχίας. Λοιπόν, πέστε μου, είσαστε ευτυχισμένοι πικοοί μου? Εγώ ειλικρινά ναι είμαι. Δεν ξέρεις πως ευτυχισμένο με κάνει που είσαι ευτυχισμένος. Και συγχωρείτε. Θα ήθελα να πω το αντίθετο, αλλά ναι, μεγαλειότατη. Είμαι ευτυχισμένος στο βασιλιό σας. Συγχαρητήρια. Και εσύ? Καταλαβαίνει, αδελφοί, αν δεν ήμουν τόσο σίγουρος ότι είμαστε μόνοι, θα έλεγα πως κάπου εδώ βρίσκεται τόσο καταραμένος έξω. Χαίρετε, μεγαλειότατε. Περνούσα απ' έξω και είπα... Καταλαβαίνει, ορίστε, η ομαδιά σου δεν έχει όρια. Υποθέτω πως περιπτώσεις αυτές είναι καλύτερα να φεύγουμε. Το θέμα της ευτυχίας πρέπει να είναι κολλητικό. Νιώθω τόσο ευτυχισμένος που ούτε που έχω όρεξη να κυνηγήσω αυτόν τον βλάκα. Αν καλά και κάποια να λάμψει σαν να καλή ημέρα. Ζωή αυτή της πλάγης. Κάνεις να κάνω τον κόσμο. Κοιτάτε μεγαλειώτε πόσες φωτιές έχουν ανάψει. Ηρέμησε, δεν υπάρχει οποιαδήποτε νύχτα από αυτή τη σοφά. Ας ευχηθούμε το καλοκαίρι που έρχεται να είναι το πιο ευτυχισμένο της ζωής μας. Εγώ προτιμάω το χειμώνα, αλλά θα ευχηθώ μαζί σας. Το βιβλίο ποτέ δεν λέει ψέματα. Αυτά τα μάγια πιάνουν μόνο την ημέρα μετά από την πιο μικρή νύχτα του χρόνου, που συμπτωματικά συμπίπτει με την ημέρα του Ερμή και επίσης με τη χρονιά που τελειώνει σε 2 της 5ης ή 7ης δεκαετίας του αιώνα. Έτσι λοιπόν, αύριο έχουμε την ιδανική ημέρα και εγώ δεν μπορώ να περιμένω άλλα 700 χρόνια για να ξημερώσει μια τέτοια μέρα. Δεν με πειράζει να κάνω το τραπέζι και στα άρχοντα τους σκότους, αλλά θα μπορούσαμε να αποφύγουμε τις μπουνιές. Είμαι άντρας και το κέφι μου θα κάνω. Αν κατάλαβα σωστά, για να τα κάνετε αυτά τα μάγια πρέπει να φυσήξω τον άνεμο. Πώς θα τα καταφέρετε να το κάνω αυτό την ώρα που το χρειάζεστε? Απλά θα κάτσεις με τη μούρη σου προς τα νότια και θα φτύσεις. Αυτό θα προσβάλλει το πνεύμα του ανέμου. Είδες, είναι άπιαστο. Αυτό είναι. Αν με φάει από το χέρι μου σαν τα κουτάκια κι εσύ, πήγαινε αυτό το μήνυμα στο φίλο μου του Βασιλιά.
Βασιλιά Κάρλος και στους πιστούς και απελισμένους υπηκόους του με όλη την Όταν ήμουν στην ηλικία σου, ο πατέρας μου με έφερε σε αυτό το σημείο και μου έδειξε το όριο του βασιλείου μας. Το ίδιο έκανε και ο παππούς μου με τον πατέρα μου. Και τώρα η νησιά σου. Μέχρι εκεί που φτάνει η ματιά σου θα γίνει δικό σου όταν θα γίνεις βασίλισσα. Ποτάμια, λιβάδια, βουνά, φλαγιές και χωράφια. Όταν θα κυβερνήσεις όλα αυτά θα γίνουν δικά σου. Πού κόθηκε τώρα αυτή η τρελή μου η κόρη? Πιο πολύ την απασχολεί ότι έχει να κάνει με το αλογό της παρά με τα ζητήματα της χώρας μας. Αλλά δεν φταίει εκείνη, όταν ήμουν μικρός τα ίδια έκανα κι εγώ. Ποιος το καλό σφυρίζει τόσο φάρτσα? Ακόμα έχω δύο χέρια και επίσης δύο πόδια. Θα έλεγα όμως πως αυτός ο σύμφωνας κάτι πήγε να μου κλέψει. Παραλίγο να πιάσει. Συγγνώμη πριγκίπισσα, μήπως υπάρχει άλλος τρόπος να διαπιστώσουμε την αντοχή των σκυλιών? Μπορεί, αλλά δεν θα ήταν τόσο συναρπαστικό. Αρκετά για σήμερα πριγκίπισσα, δεν νομίζετε, Όχι ακόμα. Αυτή τη φορά θα αφήσουμε λίγο σκηνή ακόμα. Το πρόσωπό σας. Να πάει, δεν είναι δυνατόν. Τι να είναι, Θεέ μου, νιώθω άσχημα, τόσο πολύ άσχημα. Φίλε μου, δώσε λιγάκι ακόμα αυτό το στρόπι σου, έτσι θα δω τη ζωή ακόμα πιο ρόζα που βλέπω τώρα. Έτσι γιατί τον πιάνει ο πιο αισιόδοξος άνθρωπος του βασιλείου. Τι έχεις πάλι εδώ μέσα, όλα μου φαίνονται μαύρα και Είδες άραγνα. τέτοια πράγματα να κάνει να νιώθω χάλια. με το κακό να σε οδηγήσει σε μένα. Είναι εκπληκτικό πόσο λίγο χώρο κατέχει η ευτυχία. Πολύ γρήγορα θα είσαι το πιο δημοφιλές κλήθη όλου του βασιλείου. Γιατί ποτέ δεν πρόκειται να σε βρουν. Ποτέ δεν θυμάμαι τον εαυτό μου τόσο ευτυχισμένο όσο σήμερα. Θάλασσα. Πρέπει να μεγάλωσα δίπλα στη θάλασσα. Αυτό είναι. Πρέπει να πω σε όλο τον κόσμο το όνειρό μου. Βάζω στοίχημα πως ο ηγούμενος θα πάρει μεγάλη χαρά. Ηγούμενε, φίλε. Μόλις θυμήθηκα ότι γεννήθηκα δίπλα στη μεγαλύτερη αδμηρή λίμνη. Γεννήθηκα στη θάλασσα. Βέβαια, γι' αυτό σε λένε στο παιδί του δάσους. Χθες το βράδυ ονειρεύτηκα όλα μου τα παιδικά χρόνια. Το σπίτι που έμεινα μικρός, τα πρόσωπα όλων των φίλων μου. Είναι φοβερό μετά από τόσο καιρό, έτσι δεν είναι, ηγούμενε? Έλα, μιλήσω επιτέλους. Θέλω να με συνοδέψεις στη βιβλιοθήκη να βρω τους χάρτες με τα κοντινότερα παραλιακά χωριά. Εντάξει, μην έρθεις. Απλά χρειάζομαι την άδειά σου. Τι στο καλό πάμε σήμερα, τι παράξενη ημέρα. Δεν χρειάζομαι κανένα για να βρω ένα παγκόσμιο χάρτη. Μόλις βρω τη γενέτειρά μου, θα φύγω από το λοκομείο αυτό. Πρέπει να είναι ο χάρτης κάποια σερή. Για να δω. Λες να αντιπληρώθηκα. Μήπως κάποιος με κοροϊδεύει. Σωστά μάντεψες, Ιβάν. Σε κορόιδεψαν.
Και εγώ ξέρεις με τι διασκεδάζω, όταν πιάνω μάγισσες σαν και σένα. Αν διασκεδάζεις, δεν είσαι λυπημένος. Πολύ εύκολο μου το κάνει η Σερβίλα. Πριν με σκοτώσεις, πες μου, τι ώρα σηκώθηκες? Περίπου το μεσημεράκι και έπειτα κόλλησα λίγο το σπαθί μου. Τίποτα άλλο που θέλεις να μάθεις, Καλά το φανταστικά. Μα καταραμένε και μελχανά κοιμώσουν την ώρα που έκανε τα μάγια μου, γι' αυτό δεν τη πιάσανε. Μα ποια μάγια? Αυτό το βασίλειο, το χασοχαρούμενο, έγινε ένα καταραμένο μέρος με δυστυχισμένους κατοίκους. Τα ηλίθια χαμόγελα των φίλων σου θα παραμείνουν για πάντα φυλακισμένα στο ταούλο μέχρι τον αιώνα των άπαντα. Πώς? Μη σας πάει από κάτω. Δεν μπορούμε να παρατηθούμε. Πρέπει να φέρουμε πίσω την ευτυχία στο βασίλειο. Πριγκίπισσα, μπορώ να βασιστώ στην ανεκτήμητη βοήθειά σας σε αυτό το πρόβλημα. Μεγαλειότατε, χρειάζομαι 10 στρατιώτες για να πάω να ψάξω αυτό το σεντούκι. Πάμε, Φιντέλ, ας ξεχάσουμε την παλιά μας έκφρα. Τώρα όλοι είμαστε στην ίδια μοίρα και εσύ είσαι ο δυνατότερος. Εντάξει λοιπόν, πάω μόνος μου να βρω το σεντούκι. Σχεδόν μόνος θα πάρω και αυτό εδώ το πράγμα για να μου κάνει λιγάκι παρέα στην αποστολή μου. Ήρθε η ώρα να βάλουμε το μυαλό μας να δουλέψει, φίλε. Ας αρχίσουμε λοιπόν. Αν ήσουν εσύ ο υπότης του σκότους και είχες στην κατοχή σου το σεντούκι της ευτυχίας, πού θα το έκρυβες? Για πες μου τη γνώμη σου. Κάτω από τη γη. Σκουλίκια. Εδώ πέρα υπάρχουν μόνο σκουλίκια και πάλι σκουλίκια. Αυτό είναι γελίο. Δεν μπορώ να σκάψω σε όλο το βασίλειο. Δεν έχω τη δύναμη αλλά ούτε και το χρόνο για αυτό. Ηγούμενε, σε παρακαλώ, πρέπει να βάλεις μπρος το μυαλό σου. Σπηλιά. Αδερφό, διακομίνη, πίσω, αρχιτοτέρα. Άσε με, ούτε εσύ, ούτε δεν κατεβέσαι να μπορώ να κάνω καλά. Πίσω, υπτάμενε ποντικέ. Η ζωή σου θα χαπεί πάρα πολύ τη μέρα που σε έκαναν. Βράχος. Για το καλό σου, ηγούμενε, ελπίζω αυτή τη φορά να πετύχουμε κάτι. Πες μου ξανά, σε παρακαλώ. Βράχος. Τι θες να πεις, ποιος βράχος? Βράχο λένε ένα κομμάτι πέτρας που όταν αποκολλάται παίρνει δική του οντότητα. Ξέρω πολύ καλά τι σημαίνει βράχος, ανόητε! Λυπάμαι, τα νεύρα μου έχουν γίνει μπαράλια με την ιστορία αυτή. Μια στιγμή. Βράχος. Πέρασα από εδώ προχθές και δεν ήταν εδώ πέρα αυτός ο βράχος. Μια ψεύτικη σπηλιά. Τελικά είσαι μια ιδιοποιία, φίλε μου. Είμαστε πολύ τυχεροί που δεν ξέρω τι σημαίνει η λέξη ήλιγκος. Χάρηκα που σας γνώρισα, κύριε Ήλιγκε. Λένε πως ο ήλιγκος μπαίνει από τα μάτια. Γι' αυτό και εγώ θα βάλω αυτό το μαντίλι για να γλιτώσω από τη δύσκολη θέση. Υπερίδες, ο Σιλβάνος ανακοινώνει πως σας έμειναν 10 δευτερόλεπτα για να πιάσετε αυτή τη σπηλιά. Άσχημη αλλά υπάρχει. Γκούμερε, νομίζω πως κάτι βρήκα. Βρέχομαι. Πώς μισώ τις καταιγίδες, τις εργάσιμες ημέρες. Πολύ ύποπτο να βρω από τον πυρσό. Νιώθω σαν φυλακισμένος που πάει προς το τέλος του. Για δες. Αυτό είναι, το βρήκα. Θραύσματα από τον πύργο του υπόλοιπου του σκότους. Αυτός ήταν ο κουπός της παρέας. Έξω! Αυτή η σπηλιά άρχισε να γίνεται μονότονη. Ώστε μηνύματα πίσω από την πλάτη. Πολύ δηλός ο φίλος. Πειράζει να κρατήσεις λιγάκι. Συγχαρητήρια. Βρήκες το σεντούκι, πέρασες με άριστα τη δοκιμασία που σου θέσαμε. Υπογραφή, ο υπότης του σκότους. Το σεντούκι! Η ευτυχία, τι ελαφριά, αλλά πόσο πολύτιμη είναι. Πρώτη φορά ο κακός φέρθηκε με καλοσύνη. Ήμουν σίγουρος ότι έπρεπε να παλέψω με τον υπότη του θανάτου ή κάτι τέτοιο.
Μια στιγμή, εδώ γράφει δοκιμασία με ήττα. Πώς μπορεί να αξιολογήσει κάποιος την ευτυχία όταν κάνει τέτοια ορθογραφικά λάθη? Μου έχουν στήσει παγίδα. Ακριβώς. Διαλέξαμε το πιο πιθανό μέρος για να φυλάξουμε το σεντούκι, αλλά και πάλι βάλαμε φύλακες και πήραμε όλα τα απαραίτητα μέτρα. Ακόμα δεν το κατάλαβες. Αυτό είναι ένας τάφος. Ο τάφος. Πες μου τι με περιμένει, Μάγισσα. Δράκι με φωτιές, δικέφαλα, δηλητηριώδη, φίδια, τι! Ούτε δράκι, ούτε φίδια, Σίλβα. Μετά από μεγάλη αναμονή κέρδισε ο Σιλβάν λόγω καθυστέρησης του αντιπάλου του. Φεύγω από εδώ. Ο δίνιος σου ήταν ο βράχος, ηλικίε. Να πάει σπηλιά αρνητικά κλεισμένη και το χειρότερο απ' όλα με κενό αέρος. Πολύ δύσκολη περίπτωση. Να πω την αλήθεια, δεν ήθελα να βραχώ εκεί έξω. Ίσως θα έπρεπε να είχα βάλει αδιάδροχο. Ξέρω πως αν ανοίξω το σεντούκι, η ευτυχία θα χαθεί μέσα στις τρύπες της σπηλιάς. Αν συμβεί κάτι τέτοιο, η Διάνα, ο μάγος και όλοι οι κάτοικοι του βασιλείου θα ζήσουν για πάντα δυστυχισμένοι. Εγώ όμως θυσιάστηκα και εφόσον πρέπει να πεθάνω, ας πεθάνω γεμάτος από ευτυχία. Για δες, με το έτσι θέλω πρέπει να βραχώ σήμερα. Φίλα, πώς μπόρεσες και τόλμησες να γράψεις δοκιμασία με ήττα και να υπογράψεις με το όνομά μου ηλίθια και αγράμματη μάγισσα. Ελπίζω για το καλό σου αυτή την ώρα να μην είναι ακόμη σε ζωή ο Σίλβαν. Δεν είναι σε καμία ζωή, ούτε με ήττα, ούτε με γιώτα. Κάποιο βιβλίο θα υπάρχει να λέει πώς ανοίγει ένα σεντούκι. Αυτό πρέπει να είναι το κατάλληλο. Πώς να ανοίξετε ένα σεντούκι στο πι και πι. Για δες, το έχει γράψει η Διάνα. Να έχουμε στα χέρια μας το σεντούκι της ευτυχίας και να μην μπορούμε να το ανοίξουμε είναι η μεγαλύτερη ηρωνία της μοίρας. Άκουσα, Ιγούμενε, ξέρω πως η ψυχολογική σου διάθεση δεν είναι από τις καλύτερες. Αλλά όσο εγώ διάβαζα δεκάδες βιβλίες, είσαι 10 ώρες εδώ με το ίδιο. Μια στιγμή. Τόσες ώρες από χθες το βράδυ χαμένες. Το βρήκες! Γιατί δεν μιλάς καθόλου? Μη συνεχίζεις, ξέρω πολύ καλά την απάντηση. Εδώ λέει, το σεντούκι της ευτυχίας ανοίγει μόνο με το ωραιότερο πράγμα στον κόσμο. Καλή βοήθεια. Δεν γίνεται να περιμένουμε άλλο. Έχεις ιδέα ποιο είναι το πιο όμορφο πράγμα στον κόσμο? Θα ήθελα να μου δώσετε την προσοχή σας παρακαλώ. Μεγαλειότατε, υψηλοτάτη, ευγενείς και λοιποί φτωχοί χωρικοί και τεχνίτες από όλες τις γωνιές του βασιλείου. Σας μάζεψα για να σας επιστρέψω κάτι που σας έκλεψαν, με κάτι μάγια που σας έκανα. Χωρίς αυτό μπορούμε να ζήσουμε μία μέρα, μια εβδομάδα, ένα μήνα, ακόμα και ένα χρόνο ίσως. Μπορεί και 5 χρόνια. Αλλά όχι όλοι μας τη ζωή. Σήμερα φυσάει ένας απαλός λεβάντες από δυτικά. Αυτό σημαίνει, χωρικοί και φίλοι μου, πως ο άνεμος έρχεται προς εσάς. Και σε εσάς, μεγαλειότατε, μόλις ανοίξω το σεντούκι, ο άνεμος θα σας επιστρέψει αυτό που τα μάγια σας έκλεψαν και που σας ανήκει, την ευτυχία. Καμία απορία? Όχι, εγώ λοιπόν έχω μία. Δεν ξέρω αν θα καταφέρω να ανοίξω το σεντούκι, γιατί δεν ξέρω ποιο είναι το πιο όμορφο πράγμα στον κόσμο. Αυτό είναι το κλειδί του. Έτσι ζήτησα βοήθεια και ρώτησα όλο το βασίλειο και πήρα τη γνώμη όλων των ανθρώπων. Το κέρμα αυτό που αντιπροσωπεύει όλα τα υπόλοιπα είναι αυτό που μου έδωσε ο Φόμης Κρέτον. Θα προσπαθήσω λοιπόν να ανοίξω την κλειδαριά με αυτό. Ταμπούρλα, σας παρακαλώ. Φόμη Κρέτον, τα νομίσματά σας δεν είναι τίποτα άλλο παρά απλά μέταλλα. Και τώρα το πιο όμορφο σύμφωνα με τη Διάνα, την πριγκίπισσά μας. Λυπάμαι βέβαια που θα σας απογοητεύσω, αλλά και εγώ το δοκίμαζα άσκοπα για πολλή ώρα πριγκίπισσα και δεν έπιασε.
Το στέμμα μου είναι το ωραιότερο, είπε ο βασιλιάς μας, αλλά δεν ήθελε να μας το παραχωρήσει. Μια που δεν έχουμε άλλες ιδέες, παρετούμε. Ήρθα να πάρω το σπαθί μου. Βέβαια. Μα βέβαια. Α, το μαλλί μου! Δώσ' το μου πίσω! Βλέπεις, Διάννα, για μένα το πιο όμορφο πράγμα στον κόσμο είναι τα μαλλιά σου. Δώσ' το μου πίσω! Όχι. Χαμογέλα, Διάννα, τα υπέροχα μαλλιά σου ελευθέρωσαν την ευτυχία. Έλα λοιπόν, άντε να βρεις την περιπέτεια, άντε να κατακτήσεις όλες τις καρδιές. Λεβάντε, είσαι ο άνεμος, κάνε τώρα το καθήκον σου. Καλό ώρα για ύπνο. Τον Σιλβάν μετά από 2 μέρες χάριτος τον κήρυξε ο βασιλιάς και πάλι εξόριστο. Η Διάννα δεν ξαναβούρτισε τα μαλλιά της δημόσια, αλλά εγώ ήμουν αυτός που τελικά πλήρωσα για πολλές μέρες τις συνέπειες αυτής της περιπέτειας. Σιλβάν, Σιλβάν και νέο σπαθί, το καλό μόνο να υπηρετεί. Σιλβάν, Σιλβάν μαζί σου θα είναι, λέγας μαγός να σε φυλά, μεθοδείς και εκτός στη φωνή, θάρρος και προληψή, κι άγιες δυνάμεις εσύ να νικήσει, και το κακό να αναδείξει, κι άγιες δυνάμεις εσύ να νικήσει, και το κακό να αναδείξει.